Όταν μας πιάνει ο πόνος τη στιγμή που σηκώνουμε βάρος, αυτό που σημαίνει δεν είναι ότι δεν πρέπει να σηκώνουμε βάρος. Διότι, όπως έχουμε ξαναπεί, το ανθρώπινο σώμα είναι μια μηχανή η οποία φτιάχτηκε με σκοπό να περπατάμε, να κολυμπάμε, να σκαρφαλώνουμε στα δέντρα, να τρέχουμε, να σηκώνουμε βάρη. Η γυναίκα θα σηκώσει τα παιδιά της. Όλοι όσοι έχουμε παιδιά τα έχουμε σηκώσει να τα πάμε στο κρεβάτι. Θα πάμε στο σούπερ μάρκετ, θα σηκώσουμε 5-10 τσάντες. Η ζωή μας περιλαμβάνει και το να σηκώνουμε βάρη. Άρα το ότι πονέσαμε την ώρα που σηκώσαμε βάρος σημαίνει ότι δεν έχουμε ετοιμάσει σωστά το μυϊκό μας σύστημα ώστε να μπορούμε να σηκώνουμε βάρη. Δεν σημαίνει ότι από εδώ και πέρα απαγορεύεται διαρροπάλου να σηκώνουμε βάρη. Υπάρχουν διάφοροι παράγοντες που παίζουν ρόλο. Προφανώς η ηλικία, όσο μεγαλώνουμε, τόσο αυξάνει η πιθανότητα να πονέσει η μέση μας. Εκεί γύρω στα 30-40 είναι η πρώτη φορά που θα μας πονέσει η μέση.